Γεια σας, είμαι η Μελίνα. Γιώργος. Άννα. Καλώς ορίσατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μας. Σήμερα πρόκειται να παρακολουθήσετε το τρίτο επεισόδιο της εκστρατείας μας Complete Acropolis Marbles Unchained. Για όσους δεν έχουν ενημερωθεί για τα προηγούμενα δύο επεισόδια, μπορείτε να πάτε στο κανάλι μας με όνομα Marbles Unchained και να πάτε στο section του βίντεο και να δείτε. Σήμερα λοιπόν θα παρακολουθήσουμε τα εκθέματα που εντάσσονται στο μινωικό πολιτισμό σε αυτή την χρονική περίοδο και βρίσκονται εντός του Βρετανικού Μουσείου. Για όποιον δεν έχει πληροφορηθεί, το πρώτο επεισόδιο ήταν μια γενική αναφορά κάποιων εκθεμάτων μας, χωρισμένα αναενότητα, αναθεματική ενότητα και χρονολογία. Το δεύτερο επεισόδιο ήταν μια εντελεχής αναφορά του κυκλαδικού μας πολιτισμού. Σήμερα θα δούμε τον μινωικό μας πολιτισμό. Εάν ενδιαφέρεστε για το περιεχόμενο του συγκεκριμένου βίντεο, παρακαλούμε παραμείνετε μαζί μας. Με τον όρο μινωικός πολιτισμός εννοείται ο προϊστορικός πολιτισμός της Κρήτης, διακριτός του προϊστορικού πολιτισμού, που αναπτύχθηκε στην ηπειρωτική αρχαία Ελλάδα και τα νησιά του Αιγαίου. Το όνομα μινωικός πολιτισμός προέρχεται από τον μυθικό βασιλιά Μίνωα και δόθηκε από τον Άρθουρ Έβανς, τον αρχαιολόγο που ανέσκαψε το ανάκτορα της Κνωσού. Τα ανάκτορα έγιναν εστιακά σημεία εγκατάστασης και η άψη των εγκαταστάσεων στην Κνωσό μέχρι τη νεοανακτορική περίοδο εκτιμάται σε 75 εκτάρια, δηλαδή 185 στρέμματα, γεγονός που υποδεικνύει πληθυσμό ίσως και 12.000 ατόμων. Συγκριτικά οι πικίνες της τερβαλαδικής περίοδου ήταν 30 εκτάρια, δηλαδή 74 στρέμματα, συμπεριλαμβανομένης της περιτυχισμένης Ακρόπολης, τα εδάφη που ελέγχονταν από την Κνωσό, τη Φεστό και τα Μάλια, πιθανώς κάλυπταν έκταση πάνω από 1.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η μετάβαση από τα παλαιά ή πρώτα ανάκτορα της προανακτορικής στα νέα ή δεύτερα ανάκτορα της νεοανακτορικής περίοδου καθορίζεται από την αναδημιουργία των οικοδομημάτων μετά από τις καταστροφές, πιθανώς εξαιτίας κάποιου σεισμού, και στις τρεις σημαντικές θέσεις της Μεσομινωικής. Τα νέα ανάκτορα γίνονται περισσότερο κατανοητά σε ό,τι αφορά στον τρόπο λειτουργίας τους, καθώς παρουσιάζουν μείζονες αρχιτεκτονικές ομοιότητες. Διατηρούν πολλούς από τους ρόλους των προκατόχων τους, όπως είναι η αποθήκευση, η τελετουργία, η παραγωγή και η συγκέντρωση πρώτων υλών μέσω των επαφών τους κυρίως με την ελληνική ηπειρωτική χώρα και τα αιγαιακά νησιά, την Ανατολική Μεσόγειο και την Αίγυπτο. Με εντυπωσιακό τρόπο αναδεικνύονται αυτές οι επαφές στις μινωικού ύφους τοιχογραφίες του Τελ Κάμπρι στο Ισραήλ και του Τελ Ελνταμπά στο Δέλτα του Νείλου, αρχαϊκά αείες. Ας γνωρίσουμε όμως καλύτερα τα αντικείμενα εκείνης της περίοδου που βρίσκονται στο Βρετανικό Μουσείο. Σφραγίδα από αχάτη. Άντρας που υπέβη έναν τάβρο. Μινωική περίοδος 1500-1300 π.Χ. Κρήτη. Χρυσό μεταλλιών με τη μορφή κρυαριού. Μινωική περίοδος 1700 με 1550 π.Χ. Κρήτη. Το κόσμημα αυτό είναι φιλοτεχνημένο σε φύλλο χρυσού. Έχει έναν κρίκο πάνω από τα κέρατα του κρυαριού και είναι διακοσμημένος με 3 δίσκους. Εδώ το αγριοκάτσικο έχει πέσει στο έδαφος με τα πόδια του γονατιστά κάτω από το σώμα του. Το κρητικό αγριοκάτσικο με τα μεγάλα λοξά χαρακτηριστικά του κέρατα ήταν ένα αγαπημένο θέμα σε μινωική τέχνη, ενώ πολλές φορές φαίνεται το βραχώδης ορεινό τοπίο που ήταν και το φυσικό του σπίτι. Τα αγριοκάτσικα εμφανίζονται επίσης ως θύραμα στις σκηνές με κυνήγι κατά τη διάρκεια της εποχής του Χαλκού. Σήμερα το είδος αυτό, γνωστό ως κρικρί, είναι υπό εξαφάνιση λόγω του κυνηγιού, αν και πολύ λίγα εξακολουθούν να ζουν στις πιο απομακρυσμένες ορεινές περιοχές της Κρήτης.
Σφραγιδόλιθος από πράσινο χαλαζία με σημάδια από τη μινωική ιερογλυφική γραφή. Μινωική περίοδος περίπου 1700 με 1550 π.Χ. από την Κρήτη. Ένα δείγμα πρώιμης κρητικής γραφής. Αυτός ο μικροσκοπικός σφραγιδόλιθος είναι ένα καλό παράδειγμα της δεξιότητας των χαρακτών στην κατασκευή της μινωικής σφραγίδας, οι οποίοι πέτυχαν αξιοσημείωτα αποτελέσματα στην χαρακτική σε μικροκλίμακα. Και στις τέσσερις πλευρές είναι χαραγμένα σημάδια από την πρώιμη περίοδο, ενώ αποτελεί ένα από τα τρία βασικά αντικείμενα που υπάρχουν από τη μινωική Κρήτη με δείγμα γραφής. Η γραφή, η οποία αποτελεί πιθανόν μια μητρική μινωική γλώσσα, δεν έχει ακόμη αποκρυπτογραφηθεί. Παραδείγματα από τα άλλα δύο αντικείμενα βρέθηκαν στη μινωική Κρήτη της εποχής του Χαλκού, χαραγμένα με γραμμική Α και γραμμική Β και επίσης σώζονται στο Βρετανικό Μουσείο. Μεγάλη σφαιρική φιάλη. Μινωική περίοδος περίπου 1400-1350 π.Χ. από το Μαρόνι της Κύπρου. Κρήτη, μινωική περίοδος περίπου 1700 με 1400 π.Χ. Ένα δύσκολο και επικίνδυνο ακροβατικό κατόρθωμα, τα ταυροκαθάψια, συχνά εμφανίζεται στη μινωική τέχνη και πιθανότατα αποτελούσαν τμήμα κάποιας ηλεκτρολογικής δραστηριότητας. Η δύναμη και η ισχύ των ταύρων ίσως να κρύβεται πίσω από τη θρησκευτική του σπουδαιότητα για τους Μινωίτες. Διαφορετικά άλματα εκπροσωπούνται σε ποικίλες σκηνές. Σε αυτή την έκδοση, ο Άρητης έχει κάνει το άλμα του που βρίσκεται πάνω από το κεφάλι του τάβρου, προκειμένου να προσγειωθεί με τα δύο πόδια στην πλάτη. Ο Γλύπτης υποστήριξε έξυπνα τον ακροβάτη, επιτρέποντας τα μακριά μαλλιά του να εξέχουν πάνω από το μέτωπο του τάβρου. Έτσι, το σύνολο αποτελεί ένα στέρεο μέταλλο σε ένα μασίβ κομμάτι. Θράψμα από γύψινο διάκοσμο που απεικονίζεται τα ταυροκαθάψια σε τοιχογραφία. Μινωική περίοδος, περίπου 1450 με 1375 π.Χ. από την Κνωσό, στην Κρήτη. Ένα αντιπροσωπευτικό κομμάτι μινωικής τοιχογραφίας. Κατά τη στιγμή της καταστροφής του ανακτόρου της Κνωσού, περίπου δηλαδή το 1375 π.Χ., το εσωτερικό του ήταν πλούσια διακοσμημένο με τοιχογραφίες. Πολλά θράψματα βρέθηκαν από τις ανασκαφές του Άρθουρ Έβανς, είτε ακόμη προσκολλημένα στα τοιχώματα, είτε αποκολλημένα από αυτά. Τα περισσότερα βρίσκονται στο Μουσείο του Ηρακλείου, αλλά ο Έβανς έδωσε αυτό το μοναδικό μικρό κομμάτι στο Βρετανικό Μουσείο το 1906. Το γύψινο αυτό διακοσμητικό προέρχεται από μια ομάδα τοιχογραφιών που απεικονίζουν αθλήματα με τάβρο. Με την πρώτη ματιά είναι δύσκολο να το διακρίνουμε, αλλά η σύγκριση με πιο πλήρη παραδείγματα μας υποδεικνύουν ότι απεικονίζεται η μυρή ενός ακροβάτη. Η σάρκα της μορφής είναι βαμμένη λευκή. Οι μινωικές τοιχογραφίες φαίνεται ότι ακολουθούν την πρακτική γνωστή και από την Αιγυπτιακή τέχνη, όπου ο άνδρας έχει καφέ επιδερμίδα, ενώ η γυναίκα έχει λευκή επιδερμίδα. Αυτό μας έχει οδηγήσει στο συμπέρασμα ότι σε ορισμένα άλματα με τάβρο οι ακροβάτες είναι γυναίκες, αν και έχουν αντρική ένδυση. Είναι επίσης δυνατό να υποδεικνύεται η ηλικία αναλόγως στον τόνο του δέρματος, με τα πολύ νεαρά αρσενικά να εμφανίζονται με ένα οχρό χρώμα. Κεραμική κανάτα με το εξέχον στόμιο. Μινωική περίοδος περίπου 2500 με 2300 π.Χ. από τον ισθμό της Ιεράπετρας, Ανατολική Κρήτη.
Κεραμική κούπα σε στυλ καμάρα της μινωικής περίοδου, όπου χρονολογείται περίπου το 1950 με 1850 π.Χ. από την Κνωσό της Κρήτης. Βλέπουμε ένα μικρό κύπελο πόσης με κόκκινες και άσπρες ρίγες. Κεραμικά σε αυτό το στυλ ονομάζονται σκύλοι καμάρες, από την σπηλιά Καμάρες κοντά στο παλάτι της Φεστού. Το σπήλαιο ήταν προφανώς ιερό για τους Μινωίτες και περιείχε αναθήματα αποτελούμενα από μεγάλες ποσότητες αυτού του είδους κεραμικής. Η περίοδος από την είδηση των μινωικών ανακτόρων της Κρήτης, του Τέστην 1950 π.Χ., μέχρι την πρώτη μεγάλη καταστροφή τους, δηλαδή περίπου το 1700 π.Χ., είναι γνωστή από τους αρχαιολόγους ως προανακτορική περίοδος. Αυτός ο χαρακτηριστικός τύπος κεραμικής κατασκευάζεται με κόκκινη, πορτοκαλί και λευκή διακόσμηση σε σκούρο φόντο. Το στυλ καμάρες ήταν συχνά περίτεχνο, με πολύπλοκα λεπτεπίλεπτα σχήματα πάνω στα αγγεία. Αυτό το μικρό κύπελο πόσης, λοιπόν, αντιπροσωπεύει μια απλή έκδοση. Έχουν επίσης βρεθεί και σε ποτήρια με κανάτες που ίσως να έχουν χρησιμοποιηθεί σε τελετουργικά ή πιθανόν να έχουν κοσμήσει τις τραπεζαρίες των πρώτων ανακτόρων. Παραδόξως, το πρώτο αγγείο στο στυλ καμάρες που βρέθηκε σε ένα σκαφί προήλθε από το Λαχούν στην Αίγυπτο και ανακαλύφθηκε από τον Φλίντερς Πετρί. Τώρα όμως βρίσκεται στο Βρετανικό Μουσείο. Κεραμικό βάζο με κυματοειδή στεφάνι, περίπου 1850 με 1800 π.Χ. από Λαχούμ, Αίγυπτος, ένα αιγυπτιακό αντίγραφο του μινωικού σκεύους Καμάρας, όταν ο Φλίντερς Πετρί ανέσκασε το Μεγάλο Μέσο Βασίλειο, περίπου 2040 με 1700 π.Χ. Στην τοποθεσία της πόλης του Λαχούμ, στην είσοδο της Φαγιούμ, στην Αίγυπτο, ανακάλυψε κομμάτια εισαγωμένων από μινωικά αγγεία. Ανακάλυψε επίσης αγγεία κατασκευασμένα στην Αίγυπτο που μιμούνταν τις εν λόγω εισαγωγές. Αυτό το παράδειγμα με κυματοειδή στεφάνι και εντυπωσιακή διακόσμηση μοιάζει μινωικά αγγεία καμάρες. Τα μοτίβα από σφραγίδες είναι επίσης βαμμένα με τρόπο που φαίνεται να παραπέμπουν σε μινωικά πρότυπα. Τα αντίγραφα αυτά δείχνουν ότι μία σημαντική ποσότητα των συσκευών αυτών εισήχθησαν και ίσως για μεγάλο χρονικό διάστημα. Άλλωστε, υπάρχουν στοιχεία που αποδεικνύουν την επαφή μεταξύ της Κρήτης και της Αίγυπτου στην εποχή του Χαλκού, περίπου 2000 π.Χ. και μπορεί ως εκ τούτου να υπάρχει σχετικά σημαντική εμπορική δραστηριότητα κατά τον 10ο αιώνα π.Χ. Γιώργο. Πύλινο φέρετρο. Λάρνακα. Μινωική περίοδος περίπου 1400 με 1200 π.Χ. από το νοικοταφείο Ζάφερ Παπούρα του Κνωσού της Κρήτης. Αυτό το φέρετρο τερακότα προέρχεται από ένα ιστερομινωικό νεκροταφείο. Το νεκροταφείο κτηνόταν στα βόρεια της πόλης που περιβάλλει το ανάκτορο της Κνωσού. Στις μινωικές ταφές οι νεκροί τοποθετούνταν σε τάφους, ενώ συχνά κατασκευάζονταν φέρετρα που είτε είχαν σχήμα μπανιέρας ή κασέλας. Σε εκτεταμένα νεκροταφεία έχουν βρεθεί την περίοδο 1400 με 1200 π.Χ. φέρετρα που ήταν συχνά περίτεχνα ζωγραφισμένα με σκηνές που φαίνεται να έχουν επιλεγεί ειδικά για την ταφική σημασία τους. Η ταφή μερικές φορές συνοδεύεται από πλούσια κτερίσματα. Είναι σαφές από αυτά τα νεκροταφεία ότι η Κρήτη παρέμενε μια ευημερούσα χώρα στο τελευταίο μέρος της μινωικής περίοδου. Υπήρχαν σίγουρα μπανιέρες τερακότα για οικιακή χρήση, αλλά και κάποια σχήματα φερέτρων φαίνεται να δουν τη φόρμα τους από οικιακά έπιπλα. Μπορεί και να τα κατασκευάζανε σαν ξύλινα μπαούλα που χρησιμοποιούνταν για την αποθήκευση υφασμάτων ή ειδών οικιακής χρήσης, αν και δεν έχουν διασωθεί ξύλινα παραδείγματα της εποχής. Η βάση αυτού του φερέτρου είναι τρυπημένη με 11 οπές για λόγους που δεν είναι βέβαιο, αλλά οι οποίοι ίσως να συνδέονται με την ταφική του χρήση. Και κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος του τρίτου επεισοδίου μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μείνατε μαζί μας μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Κάντε like στη σελίδα μας στο Facebook και subscribe στο κανάλι μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.